Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα το οποίο αφορά πάρα πολύ εμάς τις γυναίκες. Έχουμε κοντά μας τον πλαστικό χειρουργό, τον κύριο Κωνσταντίνο Παπακοσταντίνου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Φαντάζομαι ότι με το επίθετό σας θα είχατε και ευχάριστες και δυσάρεστες εκπλήξεις. Σίγουρα, ναι. Οι περισσότερες είναι ευχάριστες ή δυσάρεστες? Ευχάριστες. Ναι. Λοιπόν, ελπίζω έτσι να συνεχιστούν. Ευχαριστώ πολύ. Είστε γλυκύτατος. Ευχαριστώ πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ που κουβεντιάσαμε και πριν την εκπομπή και μας είπατε πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Εγώ θα πω, κυρίες και κύριοι, στο 212-212-5760 είναι η Χριστίνα η Κανελά που απαντά στα τηλεφωνήματά σας, και ο κύριος Παπακοσταντίνου προσφέρει, μου το είπε στο break, όσες κυρίες τηλεφωνήσουν έχουν δωρεάν την επίσκεψη σε εκείνον για να το ρωτήσουν για ό,τι θεωρούν ότι τους είναι χρήσιμο. Σήμερα λοιπόν ξεκινάμε με το θέμα του στήθους, κύριε Παπακοσταντίνου. Έγινε μεγάλος ντόρος για την ιστορία των ενθεμάτων σιλικόνης, τα οποία ήρθαν από τη Γαλλία. Τελικά μπορείτε να μας πείτε λίγο για τις διαστάσεις αυτού του θέματος? Στην Ελλάδα μας αφορά, έχουν πολλές γυναίκες αυτό το ένθεμα? Όπως αφορά και τον υπόλοιπο κόσμο, αφορά και την Ελλάδα. Μάλιστα. Υπάρχουν περίπου 200 περιπτώσεις καταγεγραμμένες στην Ελλάδα όπου χρησιμοποιήθηκαν αυτά τα ενθέματα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι τα ενθέματα αυτά ήταν απολύτως νόμιμα στην Ελλάδα. Είχαν περάσει τον ΕΟΦ, την έγκριση του ΕΟΦ, όπως είχαν περάσει και την αντίστοιχη έγκριση του γαλλικού ΕΟΦ, του αγγλικού ΕΟΦ και όλων των άλλων χωρών που είχαν χρησιμοποιηθεί. Το πρόβλημα ήταν ότι η εταιρεία, εκ των υστέρων βέβαια το μάθαμε αυτό, έδωσε ψεύτικα στοιχεία σε όλους αυτούς τους οργανισμούς. Οπότε η διαδικασία ελέγχου όπως έγινε στην αρχή δεν ήταν λάθος, απλώς δώσανε ψεύτικα στοιχεία. Αυτό που γνωρίζουμε για τα ενθέματα είναι ότι τα ενθέματα αυτά, και έχει γίνει μεγάλος ντόρος στην Ελλάδα και μάλλον είναι υπερβολή, δεν είναι καρκινογόνα. Αυτό έχει αποδειχθεί ότι δεν προκαλούν καρκίνο. Αυτό το οποίο έχει αποδειχθεί ότι είναι πιο εύθραυστα και έχουν περισσότερη πιθανότητα το κάλυμα του ενθέματος να σπάσει και η σιλικόνη που υπάρχει μέσα σε μορφή τζελ να βγει προς τα έξω. Στην περίπτωση αυτή, δεν ξέρω αν αφορά μόνο τα ενθέματα ή γενικώς, εάν μπορεί να υπάρχει ως παρενέργεια το να σπάσει το ένθεμα και να υπάρχει, να φύγει το υλικό προς τα έξω. Και τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Κινδυνεύει η ζωή της γυναίκας? Η εύκολη απάντηση και η γρήγορη είναι όχι, δεν κινδυνεύει. Αυτό όμως που σίγουρα συμβαίνει είναι ότι πολλές φορές υπάρχουν γυναίκες που κυκλοφορούν με ενθέματα τα οποία πιθανόν να έχουν σπάσει και δεν το γνωρίζουν. Γι' αυτό καλό είναι να ακολουθείτε τη συμβουλή του γιατρού, ιδιαίτερα μετά τα 40, να γίνεται μια μαστογραφία κάθε χρόνο, που αυτό θα φανεί. Εάν δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο σύμπτωμα στη γυναίκα, πολλές επιλέγουν να το αφήσουν και απλώς να το παρακολουθούν. Η συμβουλή είναι ότι σπασμένο ένθεμα καλό είναι να βγαίνει και να αντικαθίσταται. Άρα, για να... Ιδιαίτερα με αυτά τα γαλλικά. Μου λέτε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όσες κυρίες έχουν ενθέματα σιλικόνης, με την εξέταση της μαστογραφίας μπορούν ταυτόχρονα να ελέγχουν ή και ένα απλό υπέρηχο. Ή με έναν απλό υπέρηχο και την κατάσταση του ενθέματος. Ακριβώς. Αυτό το ένθεμα μπορεί να κρατήσει, εφόσον η μαστογραφία είναι σωστή, μια ζωή, δηλαδή... Σωστά. Αυτό που θα πω εν είδη αστεϊσμού στις ασθενείς που έρχονται και με συμβουλεύονται είναι ότι αυτά τα ενθέματα είναι φτιαγμένα έτσι, τα οποία κάποιος αρχαιολόγος τα βρει μετά από 2.000 και 3.000 χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν θα είναι όπως τα βάλουμε. Υπάρχει μια διάρκεια ζωής στα ενθέματα, παλιότερα τουλάχιστον τα πρώτης γενιάς και δεύτερης γενιάς ενθέματα είχαν μια διάρκεια ζωής 10 χρόνια περίπου. Όταν λέτε πρώτης γενιάς, γιατί μπορεί να μας ακούνε κυρίες που έχουν κάνει ένα ένθεμα το 90, άλλες το 80, άλλες πιο παλιά. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι τα πρώτα ενθέματα χρησιμοποιήθηκαν το 1963 στο Houston. Οπότε τα πρώτης και δεύτερης γενιάς ενθέματα ήταν περίπου μέχρι το 1992, που έγινε ιστορία στην Αμερική με την εταιρεία την Doe Corning, που ήταν η πρώτη εταιρεία η οποία βρέθηκαν ορισμένες κυρίες οι οποίες διαπιστώθηκε ότι είχαν ρευματολογικά προβλήματα, οπότε τα ενθέματα σταματήσανε στην Αμερική για περίπου 15 χρόνια και χρησιμοποιόντουσαν μόνο ενθέματα τα οποία γεμίζαν με φυσιολογικό ορό. Αργότερα έγινε μια πολύ μεγάλη μελέτη και κράτησε περίπου γύρω στα 15 χρόνια, είχαν γύρω στις 20.000 γυναίκες και στην Αμερική και στον Καναδά, και διαπιστώθηκε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα με ρευματολογικές παθήσεις και ενθέματα σιλικόνης, οπότε πήγανε πάλι πίσω στο μάρκετ. Μάλιστα. Άρα αυτό το οποίο συνοπτικά μπορούμε να πούμε στον κόσμο είναι ότι τα ενθέματα σιλικόνης μπορεί κάποιος να τα πάρει μαζί του μέχρι να μεταβεί μια κυρία σε έναν άλλο παράλληλο κόσμο. Αρκεί να κάνει το check-up, το συνηθισμένο που κάνουμε οι γυναίκες κάθε χρόνο με μαστογραφία υπέρηχο. Ακριβώς. Μάλιστα. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής.
επειδή σηκώνει πολύ κουβέντα αυτή η ιστορία, το στήθος για μας τις γυναίκες παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην ψυχολογία μας. Ακριβώς, ναι. Και κακά τα ψέματα, στην ψυχολογία αυτή μας επηρεάζει και ο σύντροφος. Σωστά. Επίσης μας επηρεάζουν και τα μέσα ενημέρωσης. Επίσης βλέπουμε όλο και πιο συχνά διάσημες γυναίκες να έχουν κάνει πλαστική στήθους. Πώς καταλαβαίνετε ότι η γυναίκα που έρχεται σε εσάς για να αποκτήσει ένα καινούριο στήθος το θέλει πραγματικά? Από τις ερωτήσεις που θα κάνει, Ναι. αν συνοδεύεται πολλές φορές από τον σύντροφό της ή όχι. Για μένα, αν συνοδεύεται από τον σύντροφο και ο σύντροφος κάνει τις περισσότερες ερωτήσεις, αυτό σημαίνει ότι μάλλον ο σύντροφος το θέλει περισσότερο και λιγότερο η γυναίκα. Και πολλές φορές για μένα αυτό είναι επειδή είναι και της μόδας τώρα, μια κόκκινη γραμμή. Γιατί θέλω οι ασθενείς να είναι πολύ το συνειδητοποιημένοι για τη ιατρική πράξη και την εγχείρηση στην οποία θα υποβληθεί, γιατί έχει πιθανά ρίσκα, πιθανές επιπλοκές και δεν πρέπει να βασίζεται στη γνώμη του συντρόφου της ή του συζύγου της στην συγκεκριμένη περίπτωση. Και έχω παραδείγματα 2 περιπτώσεων στην Αμερική όταν δούλευα εκεί πέρα, που με το που η σύζυγος ή η σύντροφος χωρίσανε, ήρθαν και βγάλαν τα θέματα και μου είπαν ότι ήταν επιλογή του συντρόφου περισσότερο παρά τη συζύγου. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν και πολύ υποστηρικτικοί σύντροφοι και σύζυγοι που πηγαίνουν με τη θέληση της γυναίκας και τη στηρίζουν, και βέβαια αυτό είναι το ιδεατό, έτσι. Και απ' την άλλη είναι και πάλι λάθος, γιατί έρχονται και μερικές γυναίκες χωρίς να γνωρίζουν οι σύζυγοι ή οι σύντροφοι ότι θα κάνουν μια τέτοια επέμβαση. Καλό είναι ο σύντροφος να το γνωρίζει, όπως και για οποιοδήποτε άλλο θέμα υγείας. Αυτό που λέτε ότι δεν γνωρίζουν, εννοείται ότι πολλές γυναίκες κρύβουν από τον σύντροφό τους το γεγονός ότι μπορεί να έχουν κάνει πλαστική στήθου? Ναι, το κρύβουν. Το κρύβουν. Ναι. Ο σύντροφος θεωρείται ότι μπορεί να καταλάβει εύκολα αν το στήθος είναι φυσικό ή όχι? Στις περισσότερες περιπτώσεις νομίζω ότι θα το καταλάβει. Υπάρχουν βέβαια και μεγάλες μέρος περιπτώσεων που δεν μπορείς να το καταλάβεις εύκολα. Παραδείγματα, αν υπάρχει ήδη μια ικανοποιητική ποσότητα στήθους στη γυναίκα και απλώς το μεγεθύνεις σε ένα μικρό βαθμό, είναι πολλές φορές δύσκολο, και ειδικά αν κάνουμε και τομές που τις κάνουμε γύρω από τη θηλή που δεν φαίνονται και είναι πιο κρυφές, ή μπορεί να τις κάνεις από τη μασχάλη και πάλι και αυτές να μην φαίνονται, μπορεί να μην το καταλάβει εύκολα στην αφή ή στην όψη. Άρα η αφή δεν παίζει τον κυρίαρχο ρόλο στη διαπίστωση του αν έχει γίνει πλαστική ή όχι? Γενικά παίζει, αλλά υπάρχουν μερικές περιπτώσεις που μπορεί ο σύζυγος να μην το καταλάβει. Νομίζω ότι υπάρχει φωτογραφικό υλικό το οποίο έχουμε στη διάθεσή μας και το οποίο θα μας βοηθήσει να επεκτείνουμε την κουβέντα μας. Μάλιστα. Να επαναλάβω το τηλέφωνο της εκπομπής, το 212-212-5760. Όσες κυρίες θέλετε να επισκεφτείτε τον κύριο Παπακοσταντίνου, εκείνος προσφέρεται να σας δει δωρεάν την πρώτη φορά, εφόσον τηλεφωνήσετε τώρα στην εκπομπή μας. Λοιπόν,